Σήμερα θα σπάσουμε 20 μύθους στο GTA 5. Φύγαμε για τον πρώτο μύθο. Ο πρώτος μύθος λέει ότι αν τρακάρισμα τοπικά με το τρένο το όχημα στο κραγγύρ. Ο μύθος ισχύει! Ο δεύτερος μύθος μας λέει ότι μπορούμε να κάνουμε το τρένο νεκραγή. Βάζουμε λοιπόν στις ράγες sticky bombs. Τη γεμίζω, το γεμίζω. Και τώρα έρχεται το τρένο. Οκ, θα ρίξω μερικά ακόμα stickies. Ωραίος ήρθε. Δεν έπαθε τίποτα! Ο μύθος δεν ισχύει. Φύγαμε για τον τρίτο μύθο. Υπάρχει ο μύθος ότι μπορείς να κάνεις φίλους στο GTA απλά κορνάροντάς τους μέσα από τα μάξι. Βλέπουμε εδώ αυτές τις δύο ωραίες κυρίες και πάμε να τους κορνάρουμε. Sorry, δεν το ήθελα αυτό, συγγνώμη. Φίλε, εσύ εδώ πέρα, θες να γίνουμε φίλοι? Με τρέχεις! Φίλοι θέλω να γίνουμε! Λοιπόν, παιδιά, πάμε να δούμε αν μπορούμε να πάρουμε τον αριθμό αυτής εδώ της ξανθιάς και να καταρρύψουμε το μύθο. Θεία! Α, φάγαμε χιλόπιτα. Ο μύθος δεν ισχύει. Μύθος νούμερο 4. Αν πέσεις δίπλα σε κάποιο NPC και τραυματιστείς, θα σου καλέσω ένα ασθενοφόρο. Πάμε να δούμε. Θα πέσω από αυτήν εδώ την ταράτσα δίπλα σε αυτούς εδώ του ΣΟΑ. Για να δούμε. Έπεσα. Δεν βλέπω να καλούν ασθενοφόρο. Όπα ρε! Τι βγάζεις όπλο? Τι κάνετε ρε! Ρε, τι γίνεται ρε! Εγώ νόμιζα θα μπροστά. Με σκατάσανε ρε! Τι γίνεται! Ο μύθος δεν ισχύει. Φύγαμε για τον επόμενο μύθο. Ο επόμενος μύθος μας λέει ότι μπορούμε να σπάσουμε τους ελεύθερους πολιτές. Όπως αυτό εδώ. Για να δούμε. Όντως πάνε! Okay. Σπάει κι άλλο. Αναρωτιέμαι. Από πλάγια μήπως? Αν πυροβολήσει λοιπόν τους ελεύθερους πολιτές, πάει η κάλυψή τους. Ο μύθος ισχύει. Υπάρχει ο μύθος ότι αν έρθετε στο στρατιωτικό αεροδρόμιο, θα βρείτε αυτούς εδώ πέρα τους πυράβλους. Αν πυροβολήσετε την πίσω άκρη σε αυτούς τους πυράβλους, αυτοί θα εκτοξευθούν. Πάει. Ρε λέτε. Άμα ρίξουμε. Okay. Ο μύθος ισχύει. Για λίγη ώρα πάνε μπροστά και μετά εκρήγνεται. Τέλειο. Ο επόμενος μύθος απαιτεί από εμάς να πάμε στο λιμάνι. Οπότε παίρνω το ιδιωτικό τζετ εδώ πέρα, το πολεμικό, και φύγαμε για το λιμάνι. Καλησπέρα, παιδιά, τα λέμε. Χάρηκα που σας είδα. Όπα ρε! Εντάξει, το ξέρω ότι με αγαπάτε, αλλά αφήστε με να φύγω. Ωπα ρε, τι γίνεται? Και πάω με άλλο τρόπο στο λιμάνι. Ο μύθος μας λέει ότι αυτός εδώ ο γερανός είναι πάρα πολύ αδύναμος. Οπότε έστω ότι έχουμε αυτές εδώ τις πολύ όμορφες παλέτες, θέλουμε να τις σηκώσουμε. Κοιτάξτε, αυτό δεν έχει πάει και τόσο καλά, να είμαι ειλικρινής. Νομίζω μόλις σπάσαμε όλες τις παλέτες, Πάμε να σηκώσουμε αυτές εδώ τις παλέτες, λοιπόν. Έλα. Ναι. Ναι, δεν έχω ιδέα τι κάνω. Τέλος πάντων. Okay, το καταλάβατε. Μικρές παλέτες μπορείς όντως να σηκώσεις. Έστω όμως τώρα ότι έχεις αυτό εδώ το μικρό αυτοκίνητο. Αυτό εδώ. Για να δούμε, μπορεί να το σηκώσει. Λίγο μόνο τα μορδεσέρ, όντως. Το forklift αυτό εδώ είναι πάρα πολύ άδυναμο. Ο μύθος ισχύει. Πάμε για τον επόμενο μύθο. Ο μύθος νούμερο 8 μας λέει ότι αν ρίξουμε μια χειροβομβίδα στο νερό και μπούμε μέσα, δεν θα λάβουμε damage. Λοιπόν, έχουμε αυτό εδώ το grenade. Το πετάω και πάω πάνω. Οπα! Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Περίμενε. Άμα το ρίξουμε λίγο πιο ρηχά. Όντως, παιδιά, δεν δέχομαι damage. Ο μύθος ισχύει. Πάρα πολύ ρεαλιστικό. Μπράβο στη Rockstar. Ο μύθος νούμερο 9 μας λέει ότι αν βάλουμε full αέρα, αυτές εδώ οι ομπρέλες θα κοθούν από τη στεριά και θα φύγουν, θα πετάξουν. Πάμε να δούμε. Ανοίγω το τσιτωμένου μέγιο, μπαίνω στο weather options, πάω κάτω και εδώ που λέει wind speed, ξεκινάω και το παμπάρω. Μέχρι 12 πάει. Okay, έχει πολύ αεράκι, κουνιούνται όλα, αλλά δεν βλέπω τίποτα να φεύγει. Ο Μιτζή, δείτε τι γίνεται στη θάλασσα. Είναι λίγο τρομακτικό, μπορώ να πω, η αλήθεια είναι. Καθώς βλέπουμε εδώ την καταστροφή που έχω προκαλέσει στο χάρτη, ερχόμαστε εδώ. Λοιπόν, ο επόμενος μύθος είναι πολύ συγκεκριμένος. Μας λέει ότι αυτά εδώ τα σωσίβια δεν παίρνουν φωτιά άμα τους ρίξει με μολότο. Δηλαδή, θα δείτε εδώ πέρα τα πάντα να παίρνουν φωτιά εκτός από αυτό το σωσίβιο. Πάμε να δούμε. Το ρίχνουμε στην τρύπα. Όντως, μπρο, δεν παίρνει φωτιά. Κανονικά θα έπρεπε να έχει κραγεί όπως και πετσέτες, όπως όλα αυτά. Ό,τι. Όλα αυτά εδώ έπρεπε να είχαν πάρει φωτιά. Παρ' όλα αυτά έχει πάρει απλά φωτιά η άμμος. Ο μύθος ισχύει. Ο επόμενος μύθος μας λέει ότι αν μπει σε ένα τούνελ, το σήμα στο κινητό σου θα πέσει. Αυτή τη στιγμή εγώ έχω περίπου 2 γραμμές, όπως βλέπετε στο κινητό κάτω δεξιά. Τώρα θα περάσω μέσα από το τούνελ. Και για να δούμε. Τίποτα, ακόμη 2 γραμμές έχω. Δυστυχώς ο μύθος δεν ισχύει. Φύγαμε για τον επόμενο μύθο. Ο μύθος νούμερο 12 είναι πολύ παρόμοιος. Ουσιαστικά μας λέει ότι αν ακούς ράδιο στο GTA, περάσει μέσα από ένα τούνελ, θα σταματήσει το σήμα του ράδιο ή θα χαλάσει το σήμα του ράδιο. Οπότε πάμε να βάλουμε ένα σταθμό και πάμε να περάσουμε μέσα από το τούνελ. Παιδιά, κυριολεκτικά σας το λέω, δεν άκουσα ούτε μία διαφορά στον ήχο. Ούτε μία. Εσείς για λόγους copyright και λόγω YouTube δεν ακούσατε το ράδιο, αλλά πιστεύω ότι με πιστεύετε. Ο μύθος δεν ισχύει. Μύθος νούμερο 13. Μπορείς να βάλεις φωτιά στο χιόνι. Αν πετάξεις μία μολότοφ
στο χιόνι. Πήρε φωτιά! Αυτό γίνεται καν. Αν ρίξει μια μολότοφ πάνω στο χιόνι, θα πάρει φωτιά το χιόνι. Αμφιβάλλω, παιδιά. Νομίζω δηλαδή ότι αμέσως θα κάνει την έκρηξη, αλλά μετά θα σβήσει. Οπότε ο μύθος όντως ισχύει. Μπορείς να βάλεις φωτιά στο χιόνι με μια μολότοφ. Υπάρχει ο μύθος ότι μπορείς να βάλεις μια χειροβομβίδα μέσα στην τρύπα αυτή εδώ του τάγκ. Μέσα σε αυτό εδώ το τσουτσουνάκι που προεξέχει. Δεν ξέρω καν τι είναι. Ωπαρε! Ωπαρε, θα πεθάνουμε! Δεν έπαθε τίποτα, ρε φίλε. Όχι, παιδιά, δεν μπαίνει. Έχω κάνει δύο perfect shot grenades. Δυστυχώς δεν δουλεύει. Βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο του Los Santos και βλέπετε το αεροπλάνο. Υπάρχει ο μύθος ότι αν πάμε να πέσουμε πάνω στο αεροπλάνο με ένα αυτοκίνητο, το αεροπλάνο θα εκραγεί. Πάμε να δούμε. Α, με πάτησε όλο το αεροπλάνο! Δεν έπαθε τίποτα. Περίεργο. Ο μύθος δεν ισχύει. Βλέπετε αυτά εδώ τα τάγκα. Αν πέσει πάνω τους πρέπει να εκραγούν. Ναι, αυτό. Αυτό δεν δούλεψε. Ο μύθος δεν ισχύει. Μύθος νούμερο 17. Η μπάλα του baseball μπορεί να σπάσει τα τζάμια ενός αυτοκινήτου. Πάμε να δούμε. Έχουμε εδώ λοιπόν το αυτοκίνητο του Franklin. Κρατάω την μπάλα του baseball. Πάμε να τη ρίξουμε στο τζάμι. Λοιπόν, θα τη ρίξω στο πλάγιο τζάμι. Όντως την έσπασε. Για να δούμε. Μπορεί να σπάσει και το κεντρικό παμπρίζ. Ο μύθος όντως ισχύει. Με μία μπάλα του baseball μπορείς όντως να σπάσεις τα τζάμια αυτοκινήτων. Πάμε για τον επόμενο μύθο. Λοιπόν, υπάρχει ο μύθος ότι μπορείς να κάνεις ληστεία με μία μπάλα του baseball. Μαδεύεσαι με μπάλα του baseball. Δώσε μου τώρα τα λεφτά, ρε. Θα σου πετάξω κι άλλες μπάλες του baseball. Γρήγορα, ρε. Γρήγορα, ρε, μαλλί. Για δεν το πιστεύω, κάνουμε ληστεία με μπάλα του baseball. Όλα τα λεφτά, όλα. Πιο γρήγορα, ρε. Τσοπ, φέρ την μπάλα. Δάκωσε τον, ρε. Φάτονα. Τσοπ, εδώ. Μπράβο, ρε, τσοπ. Το δάκωσε. Τσαφ, φάτονα, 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 μπράβο ρε Τσουπ, ρε τι κάνει το σκυλί. Τσουπ το σκότωσες. Μια μπάλα του baseball έγιναν όλα αυτά. Μύθος νούμερο 19, αν ρίξω μία σφόρα εδώ, τσοπ μη, μη, τσοπ τι κάνεις. Φύγε από εκεί! Φύγε από τη μέση, ρε! Λοιπόν, υπάρχει ο μύθος, παιδιά, ότι αν βάλετε μία C4 στο έδαφος και τη βαρέσετε με μία μπάλα του baseball, αυτή θα εκραγεί. Πάμε να δούμε. Πού πήγε το σφόρ. Ρε, το σφόρ εξαφανίστηκε. Τσοπ, τι κάνεις ρε μπρο. Α, τρόμαξα. Τι γίνεται ρε. Μπάλα του baseball. Λοιπόν, από όσο φαίνεται ο μύθος δεν ισχύει. Φύγαμε τώρα και τον τελευταίο μύθο της μέρας. Προφανώς οι πιστοί ξέρετε ότι έχουμε και άλλους μύθους συνήθως. Ο τελευταίος μύθος λέει ότι χρησιμοποιώντας μία βάρκα μπορούμε να ανέβουμε καταράκτες. Οπότε πάμε με αυτήν εδώ τη βάρκα να ανέβουμε αυτόν εδώ τον καταράκτη. Αποκλείεται. Ναι, προφανώς. Προφανώς και δεν δουλεύει. Ο μύθος δεν ισχύει. Παρ' όλα αυτά, θέλω να δοκιμάσουμε να δούμε αν αυτή εδώ η βάρκα μπορεί να μας ανεβάσει σε αυτόν εδώ το λίγο πιο μικρό καταράκτη. Γιατί ο άλλος είναι σαν να πέφτει πάνω σε βουνό. Όντως μπορέσαμε και το ανεβήκαμε. Okay, ο μύθος δεν ισχύει για τους απότομους καταράκτες, γιατί πέφτεις πάνω στον βράχο, αλλά στους άλλους καταράκτες που έχουν μία κλίση, όντως ανεβαίνεις και ανεβαίνεις για πλάκα. Bonus μύθος νούμερο 1. Αν βάλεις πάρα πολλά C4 στο ίδιο σημείο μέσα στη θάλασσα, δείτε τι θα γίνει. Βάζω ας πούμε 7-8 C4. Δείτε τι θα συμβεί στη θάλασσα. Κανονικά πρέπει να δημιουργηθεί ένα κύμα. Αυτό απέτυχε. Ο μύθος δεν ισχύει. Bonus μύθος νούμερο 2. Αν βάλεις πολλά εμπόδια στο roller coaster και μετά το χρησιμοποιήσεις, αυτό θα σταματήσει να λειτουργεί. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, σπόναρα λοιπόν ένα αυτοκίνητο. Για να δούμε, ισχύει αυτός ο μύθος. Έχω περιέργεια. Okay, ξεκινάμε. Και βρίσκουμε τα μάξι. Τι θα συμβεί, αναρωτιέμαι. Περάσαμε μέσα από τα μάξι! Οπότε ο μύθος, παιδιά, δεν ισχύει. Το roller coaster συνεχίζει κανονικά. Πήγαμε και για τον τελευταίο bonus μύθο για σήμερα. Ο τελευταίος μύθος για σήμερα είναι απλός. Υπάρχει ο μύθος ότι αν πατήσεις like, κάνεις subscribe και στείλεις το βίντεο σε ένα φίλο σου, είσαι το καλύτερο παιδί. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με τους μύθους πάρα πολύ σύντομα. Bye!